Σχήματος πολλαπλών πινάκων. Ο Εμμανουήλ Ιβανόπουλος είναι ίσως ο νεαρότερος, σίγουρα, ο μιλητής μας. Γεννήθηκε το 2011, φοιτά στο εκπαιδευτήριο Ματσουλίου με τον Εμμανουήλ Ιβανόπουλο. Αντιεσύγηση. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Θα κοιτάξουμε 4 ενότητες. Καταρχάς, τι είναι η cellular automata, δεύτερον, πώς υπολογίζει, και άλλες 2 ενότητες αφορούν το νέο λογιστικό σύστημα του οποίο θα εξεγάγουμε. Λοιπόν, να αρχίσουμε με το τι είναι. Βασικά είναι ένα αυτόματο υπολογιστικό σύστημα, που σημαίνει από τη μία ότι είναι ένας αλγόριθμος, από τους εύκολους μορφή, και από την άλλη ότι δεν χρειάζεται κάποια μετέπειτα επαφή με τον χρήστη προκειμένου να παράξει το αποτέλεσμα, που είναι το κομμάτι του αυτόματου. Συνήθως έχουμε μια εικονική αναπαράσταση αλγόριθμου τέτοιου είδους, όπως είναι μια απλοποιημένη μορφή εδώ. Είναι ένας πολύ απλός αλγόριθμος, παρόλα αυτά είναι αυτός μια μορφή αλγορίθμου. Και αυτό σας το λέω διότι κάθε αλγόριθμος έχει μια εικονική αναπαράσταση. Και ο καλύτερος τρόπος για να καταλάβουμε λοιπόν τι είναι cellular automata είναι να δούμε εμείς την αναπαράστασή της. Εδώ έχουμε ένα βίντεο, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, το οποίο μας δείχνει λίγο πολύ πώς είναι μια cellular automata. Αναπαρίσταται συνήθως σε ένα πλέγμα το οποίο είναι ίδιο διαστάσεων με τη cellular automata, δηλαδή ένα τρισδιάστατο πλέγμα και μια τρισδιάστατη cellular automata, και τα αρχικά δεδομένα του αλγορίθμου τα μεταφέρουν οι χρωματισμοί των κελιών αυτού του πλέγματος και ουσιαστικά μέσω ταλλαγών σε αυτούς τους χρωματισμούς γίνονται οι διάφοροι απαραίτητοι υπολογισμοί. Οι υπολογισμοί αυτοί τώρα γίνονται με βάση ένα σύνολο κανόνων, επειδή είναι ένας αλγόριθμος και δεν γίνονται χαοτικά. Και αυτή η σύνολο κανόνων έχει και αυτό ορισμένους κανόνες κατασκευής. Δηλαδή, εμείς θα φανταζόμασταν ότι για κάθε χρωματισμό ενός φύλου θα υπήρχε και ένας κανόνας. Δηλαδή, αν ένα φύλλο είναι χρώματος μαύρου, στην επόμενη γενιά μπορεί να γίνει ενός χρώματος κόκκινου. Και τέτοιου είδους θα ήταν οι κανόνες. Αλλά επειδή αυτό περιορίζει σε μεγάλο βαθμό τη λειτουργικότητα του συστήματος, αφού για νέους χρωματισμούς μπορούμε να έχουμε μέχρι κοινοί κανόνες για κάθε μια κατάσταση, ορίζουμε λίγο διαφορετικά αυτό το σύστημα. Και πέρα από το ίδιο το κελί το οποίο υπολογίζει, το οποίο την κατάσταση υπολογίζουμε, το οποίο το χρωματισμό υπολογίζουμε, έχουμε και ένα συμπληρωματικό σύνολο κελιών, όπως φαίνεται εδώ πέρα. Και ας πούμε, ενώ το κεντρικό κελί είναι το κελί το οποίο αλλάζει την κατάσταση, έχουμε και άλλα 2 τα οποία το συμπληρώνουν για να έχουμε ένα μεγαλύτερο πλήθος κανόνων. Και έτσι να έχουμε κάποιο είδους diversity. Τώρα, αφού λοιπόν ορίσαμε τους κανόνες μια cellular automata σε ένα πεδίο ορισμού, σε ένα σύνολο τιμών, αυτά είναι το πεδίο ορισμού, είναι η γειτονιά, έτσι λέγεται αυτό το συμπληρωματικό σύνολο κελιών του κελιού. Και το σύνολο τιμών ύστερα είναι οι πιθανοί χρωματισμοί. Μπορούμε να χτίσουμε μια συνάρτηση που θα υπάρχει αυτό το πράγμα. Αυτή τη συνάρτηση είναι, ας πούμε, η συνάρτηση φι μικρό, η οποία μπορεί να πάρει διάφορες μορφές αναλόγως στην cellular automata που χτίζουμε. Είναι ένας τύπος αλγορίθμου cellular automata. Βέβαια, σημαντική είναι και η επιλογή ενός αλγορίθμου για τη λύση διαφόρων προβλημάτων αυτού του κλάδου. Ας δώσουμε ένα παράδειγμα. Έκτοτε θέλουμε να δούμε το μέγιστο πλήθος κινήσεων που χρειάζεται να υποσπευτούν, ένα απλό παράδειγμα φωσκάκι, για να μεταφερθεί σε οποιοδήποτε από τα τετράγωνα μιας κακέρας. Πώς θα το λύνουμε αυτό με cellular automata? Καταρχάς, θέλουμε η γειτονιά του κελιού να είναι εξής. Γιατί αυτή μας θυμίζει την κίνηση του ύπου, και θέτουμε τη συνάρτηση φ, αν θέσουμε η θέση ο ύπος σηματοδοτείται με το 1 και τα κοινά κελιά σηματοδοτούνται με το 0, θέτουμε συνάρτηση φ να είναι ο μέγιστος χρωματισμός στη γειτονιά του κελιού, εξαιρώντας το 0, γιατί αυτό είναι ένα πλάνο και κελί και δεν μπορεί από εκεί να εμφανιστεί ένας ύπος. Συν 1, διότι ύστερα από τον ύπο που είναι 1, η άλλη γωνιά θα είναι 2, 3 κτλ. Μετά από κάποιες γενιές, που είναι η μονάδα μέτρησης χρόνου στη cellular automata, θα έχει εξαλειφθεί όλη η σκακέρα για να λεπτώσουμε κατά 1 στο μέγιστο χρωματισμό του πλέγματος, θα πούμε την απάντησή μας που είναι 6 στη συγκεκριμένη περίπτωση. Τώρα, παραδείγματος ότι αν εφαρμόσουμε τη συνάρτηση του μικρό όλο το πίνακα, θα έχουμε την επόμενη μορφή του πίνακα, την επόμενη μορφή όλου του πλέγματος, αντιγέννημα μορφή. Και γι' αυτό μπορούμε να χτίσουμε τη συνάρτηση φι κεφαλαίου, που μας δίνει την επόμενη γενιά του πλέγματός μας.
εφόσον χρησιμοποιεί τις ενώσεις προκειμένου να ξανακτήσει και για να καίει το πλέγμα μας. Τώρα για τις γειτονιές more, που είναι μια συγκεκριμένο τύπος γειτονιών για ένα κελί, και είναι ο πιο διαδεδομένος. Ο τύπος μας παίρνει εκείνη την εξής μορφή, όπου οι γειτονιές more, για αυτό εδώ το κελί, είναι αυτά εδώ τα κελιά. Αυτό είναι μια γειτονιά more. Τώρα, το παράδειγμα που έχω κάτω μιας ας πούμε έντονα σχηματοποιημένη συνάντηση του κεφαλαίου είναι η εξής. Αυτό εδώ το σχήμα κάτω στο λεγόμενο game of life του μια σειρά ερωτώματα του Johnson και Conway. Το πλέγμα μας, αν είναι εξ αρχής αυτό, θα πάρει αυτή τη μορφή. Και χρησιμοποιεί αυτή τη σειρά ερωτώματα γειτονιές more. Τώρα, ο τρόπος που εισαγάγουμε το σύστημα εισόδου-εξόδου στα σειρά ερωτώματα είναι συγκεκριμένος, επειδή πρέπει από τη μία να έχουμε πολλαπλά πλέγματα, ενώ συνήθως μελετώνται σε ένα πλέγμα ή σε ερωτώματα, και επιπλέον ο λόγος που τα χρειαζόμαστε είναι επειδή αν υπάρχει ελπίδα με τον χρήστη για την είσοδο, από το εισόδου-εξόδου, τότε θα κάνει το αυτόματο υπολογιστικό σύστημα, γιατί θα υπάρχει μετέπειτα επαφή με τον χρήστη. Οπότε το ένα πλέγμα θα δίνει τις προσφορές στο άλλο, και έτσι υπάρχει το σύστημα εισόδου-εξόδου. Έτσι λοιπόν πρέπει να λύσουμε τους παρακάτω τρεις στόχους, για σήμερα τουλάχιστον. Πρώτον, να έχει νόημα το σύστημα και να μην είναι κάτι το οποίο δεν έχει χρήσεις. Το συναλλικό αποτέλεσμα να παραμένει αυτόματο. Και το σύστημα να βελτιώνεται που υπάρχουν σε ερωτώματα, γιατί αλλιώς δεν έχει και κάποια χρήση συγκεκριμένη, ούτε κάποιο νόημα. Λοιπόν, γι' αυτό για κάθε πλέγμα μας ορίζουμε ένα σύνολο εισόδου και ένα σύνολο εξόδου. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, για την σωστή σηματοποίηση ταυτίζονται. Τώρα, για δύο διάφορα πλέγματα μπορούμε να αντιστοιχίσουμε τα σύνολα εισόδου και εξόδου και έτσι ανατακτά χρονικά διαστήματα το σύνολο εισόδου δεν αναλαμβάνει τη τιμή του συνόλου εξόδου του άλλου ή μια εναλλακτική επιλογή να λαμβάνει μια τιμή f του s, όπου το s το σύνολο εξόδου. Και έτσι βρίσκουμε σε αυτή τη σημαντική αναβάστηση πώς λέγονται τόσο λογικών οι πίνακες μεταξύ τους. Και αυτό επίσης χρησιμεύει επειδή μπορούμε να σπάσουμε ένα συγκεκριμένο πρόβλημα σε πολλά μικρότερα, τα οποία θα αντιμετωπίσει κάθε πλέγμα ξεχωριστά. Ένα ακόμα παράδειγμα από το σκάκι είναι πάρα πολύ καλό πεδίο το σκάκι για παραδείγμα σε αυτό το μέdio ότι είναι εκτός ένα πλέγμα. Έστω που θέλουμε να δούμε ποιο είναι το ελάχιστο πλήθος κινήσεων για να κάνει σαν άσπρος παίκτης από αυτή την κατάσταση. Έχουμε δύο πίνακες στην οποία τα άσπρα κομμάτια μελετώνται οι κινήσεις τους και δύο πίνακες που ελέγχουν αν γίνεται ή όχι σαν. Μέσω του συστήματος εισόδου-εξόδου, κάθε κίνηση τρίτου θα μεταφερθεί αντίστοιχα στον τρίτο πίνακα και κάθε κίνηση του πιονιού θα μεταφερθεί στον τέταρτο. Όπου εδώ, εντάξει, αυτά τα δύο είναι παρόμοια με το προηγούμενο παράδειγμα για το πώς υπολογίζουμε τις κινήσεις του κάθε κομματιού. Σε αυτό το πίνακα, αφού μεταφερθεί ας πούμε, από εδώ μια κατάσταση στοιχεία, ας πούμε, εδώ ως ύπος και όχι ως ο αριθμός που σημαίνει πόσες κινήσεις χρειαστήκαμε, η γειτονιά αυτή του βασιλιά θα είναι η κίνηση του ύπου, όπως και προηγουμένως. Και αν υπάρξει σαν σε αυτό το πίνακα, θα ξέρουμε ότι προήλθε σίγουρα από αυτόν. Οπότε θα είναι σίγουρα μια κίνηση ύπου και θα δούμε το μέγιστο χρωματισμό εδώ πέρα. Και θα δούμε ποτέ γίνει σαν και κάτι αντίστοιχο με το ποιόν. Η απάντηση είναι ένα βέβαια, όπου το ποιόν γίνεται βασίλισσα στη τελευταία γραμμή. Ας δούμε τώρα που χρησιμεύουν τα συστήματα εισόδου-εξόδου, που χρησιμεύουν δηλαδή και γιατί είναι χρήσιμα, γιατί απλά να λέμε καλά είναι, αλλά πρέπει να δούμε που χρησιμεύουν. Καταρχάς, την επίλυση αλγебρικών συστημάτων εξισώσεων. Αφού μπορεί αντί να χρειάζεται να κάνουμε κάθε εξίσωση τη μία μετά την άλλη, μπορούμε να τη συνδυάσουμε στο να αντιμετωπίζονται ταυτόχρονα σε κάθε πίνακα. Και ο λόγος που και ένα ακόμη πλεονέκτημα είναι ότι η επαληθή Gauss μπορεί να γίνει πιο γρήγορα η πράξη μεταξύ των τριών συνόλων συντελεστών λόγω του συνόλου εισόδου-εξόδου. Όπου μπορεί να υπάρχουν επαφές μεταξύ των συντελεστών, χωρίς όμως να είναι απαραίτητο στο ίδιο level. Εντάξει, δεν υπάρχουν πολλά περισσότερα να πούμε για αυτό το συγκεκριμένο. Όλα τα άλλα γίνονται κανονικά, ας πούμε. Για τον αναπεριστικό λογισμό έχουμε λίγα περισσότερα να πούμε. Εφόσον ήδη σε ερωτώματα χωρίς το σύστημα εισόδου-εξόδου έχει χρήσεις, ας πούμε, μπορούμε να θέσουμε η πλευρά του κάθε πλοίου να τίνει στο 0
Και έτσι να έχουμε μια προσωμείωση ενός επίπεδου. Και ύστερα κάθε και λίγη 0 μπορεί να παραστήσει μια της διάθετης, συνάντηση F και ψ στο Z. Παραδείγματος χάρη. Όμως, αυτό που μπορούμε να κάνουμε με τις cellular automata με την ενσωμάτωση αυτού του συστήματος εισόδου-εξόδου είναι να μελετήσουμε τις αλλαγές του αριθμού μεταβολής. Τώρα, για να πάρουμε το αριθμό μεταβολής ενός πλέγματος, χρησιμοποιούμε το gradient, που ουσιαστικά παίρνουμε τη μερική παράγωγο της συνάντησης φ μικρό, επειδή ξέρουμε ότι η αλλαγή στο κάθε κελί γίνεται με βάση τη συνάντηση φ μικρό, δεν γράφει. Μπορούμε να πάρουμε τη μερική παράγωγό της ως προς τις γενιές, ως προς στάθος, ως προς τον χρόνο. Και αυτό ουσιαστικά μας δείχνει πώς αλλάζει κάθε κελί ξέχωρα. Ύστερα μπορούμε να τα βάλουμε όλα αυτά σε ένα πίνακα και να έχουμε κάτι, μια παραλλαγή ενός gradient. Δεν είναι ακριβώς gradient, αλλά μια παραλλαγή του. Όπου έχουμε τα στοιχεία αυτά, τα ΔΦ προς ΔΤ, για την κατάσταση του κάθε κιλού και τη γειτονιά του, σε ένα πίνακα και να έχουμε κάτι σαν gradient. Αλλά αυτό που κάνει το σύστημα εισόδου-εξόδου εδώ πέρα είναι ότι μπορεί να επηρεάσει αυτή τη φάση, γιατί ενώ η συνάντηση φ μικρό από μόνη της μπορεί να μην είναι συνεχής και να μην παραγωγίζεται, με το σύστημα εισόδου-εξόδου μπορεί να φαινομενικά, εικονικά, να γίνουν παραλλαγές αυτή τη συνάντηση. Και επειδή δεν είναι πλέον κανονικά πάνω στη γειτονιά, μόνο εφόσον η γειτονιά μπορεί να αλλάξει. Μπορεί να αλλάξει τις τιμές ενός άλλου συνόλου κελιών. Και έτσι μπορεί όντως να φτάσουμε σε ένα παράδειγμα που παραγωγίζεται η συνάντηση φ μικρό. Και έτσι να μελετηθεί και αυτή η κίνηση. Στη φυσική έχουμε τη μοντελοποίηση διάφορων ενιών, ήδη χρησιμοποιείται σε cellular automata στη μοντελοποίηση στη φυσική, αλλά εκεί όπου χρησιμεύει το σύστημα εισόδου-εξόδου είναι ότι σε διάφορα σκέλη φυσική αλλάζει. Ενώ στο μεγάλο κόσμο ορίζεται η βαρύτητα, στο μικρό κόσμο δεν ορίζεται, επειδή τη σωματίδια δεν έχει συγκεκριμένη θέση. Και έτσι ώστε τουλάχιστον να βρούμε μια ενοποιημένη θεωρία, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το σύστημα εισόδου-εξόδου έτσι ώστε να έχουμε ένα διαφορετικό πλέγμα στον μεγάλο κόσμο και ένα διαφορετικό πλέγμα στον μικρό κόσμο με διαφορετικού κανόνες. Και να είναι όλα αυτά στο ίδιο σύστημα όμως. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα μιας ήδη υπάρχουσας cellular automata που προσομοιώνει μια λογική θύρα, γιατί ένα παράδειγμα όπως αυτό που αναλύουμε εδώ πέρα θα έχει μια δική της έργαση, μια δική της εισήγηση. Και έτσι μπορούμε να προσχάσουμε μόνο αυτό για τώρα. Και στη βιολογία εν τέλει, η ενσωμάτωση αυτού του ήδη χρησιμοποιείται και πάλι σε cellular automata. Η ενσωμάτωση του συστήματος εισόδου-εξόδου είναι οι νέες προοπτικές διότι πρώτον, μπορούμε να συγκρίνουμε διάφορα είδη γλυκένους και έτσι να τα ορίσουμε καλύτερα και πιο συγκεκριμένα. Αντί απλά να έχουμε έτσι ανθρώπινους πιο κοντρικούς ορισμούς. Δεύτερον, μπορούμε να καθορίσουμε πιο γρήγορα τη συμπεριφορά μιας μολυσματικής ασθένειας, επειδή μπορούμε να κωδικοποιήσουμε το γενετικό της κώδικα, ήδη γίνεται στην επιστήμη πρώτων πιστών, και να τις λεγάμε στις cellular automata που μπορεί να μελετηθεί η συμπεριφορά της, και έτσι να περιορίσουμε την διασπορά της, να βρούμε ένα αντίδοτο πιο γρήγορα ή και άλλα. Και ύστερα τη μελέτη ορισμένων καρκινομάτων, επειδή ενώ ήδη χρησιμοποιεί τη cellular automata λόγω της φύσης, τη cellular automata σημαίνει κυταρικό αυτόματο. Προφανώς και έχει χρήσει στα καρκινόματα. Αλλά ο λόγος που η διαδικασία εκεί μπορεί να επισπευθεί με αυτό το σύστημα είναι επειδή κάθε παραλλαγή ενός καρκινόματος μπορεί να μελετηθεί παράλληλα στο ίδιο σύστημα. Και οι διαφορές ανάμεσα στο πραγματικό μοντέλο που θα είναι ένα πραγματικό καρκίνωμα, βιολογικό, και στη cellular automata μπορούν να χρησιμοποιηθούν έτσι να τελειοποιηθεί το κάθε περιβάλλον μας. Εμείς λίγο το backpropagation της τεχνικής νοημοσύνης. Πρέπει να είναι μια μέθοδος τελειοποίησής μας. Και θα έχουμε και ένα σχήμα μετά στην επόμενη διαφάνεια για την ευκρίνεια της λειτουργίας αυτής. Και τέλει μελέτη ορισμένων άλλων οργανισμών που μπορεί να προέκυψαν νωρίς στην ανάπτυξη του πλανήτη. Και λέω νωρίς επειδή ήταν σχετικά πιο οργανισμοί. Και προέκυψαν από ένα πρόσωπο οργανώμενο όπως προκύπτει και η συμπεριφορά στη cellular automata. Και αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε αυτό το τομέα. Αυτό είναι το σχήμα για το οποίο σας μιλούσα. Έστω αυτές είναι βέβαια πάλι υποτιμμένο, αλλιώς θα ήταν πάρα πολύ περίπλοκα τα σχήματα και δεν θα μπορούσα να τα παρουσιάσω. Ας πούμε ότι αυτές είναι οι μονάδες που έχουν τα πραγματικά βιολογικά καρκινόματα και αυτά τα διάφορα συστήματα σε cellular automata. Γίνεται σύγκριση μεταξύ των αποτελεσμάτων των δύο μονάδων, ας πούμε,
και μετά από την νίκευση των αποτελεσμάτων διορθώνουμε ορισμένες ατέλειες που δεν υπάρχουν σε αυτά τα σελιορωτώματα. Αυτό πρέπει να βοηθήσει και επειδή επισπεύει πάρα πολύ την λειτουργία. Δεν χρειάζεται να δημιουργούν οι επιστήμονες όγκους στα εργαστήρια προκειμένου να τη μελετούν. Μπορούν να έχουν αμέσως στον υπολογιστή τους το εργαστήριό τους και οικονομικά βέβαια. Επειδή χρειάζεται πάρα πολύ χρήμα στην έρευνα και μπορούν να πράξουν ένα πρόγραμμα πλέον για να μελετούν τέτοιου είδους συμπεριφορές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτή είναι η βιβλιογραφία μας. Αν Δευτέρα Γυμνασίου. Δευτέρα Γυμνασίου. Ευχαριστούμε πολύ τον Εμμανουήλ Ιωαννόπουλο. Ήταν άψογος και στην τήρηση του χρόνου και σε αυτά που μας είπε. Εντυπωσιακά από εδώ. Αν υπάρχει κάποια σύντομη ερώτηση. Επειδή ασχολείται με τον προγραμματισμό. Παρακαλώ. Θωμάς Μαζαράκος, ο Πανεπιστήμιο Ελληνικής Αντιπτής. Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο. Δεν χρειάζεται. Μια ερώτηση. Μια ερώτηση. Βεβαίως. Θα ήθελα να σας ρωτήσω τι είναι αυτό που σας πράττει τόσο μεγάλο βάθος με τη μαθηματική. Αυτό τον ρώτησα και εγώ τώρα. Δεν σας ακούσαμε. Τι είναι αυτό που σας συντριγκάρει να ασχοληθείτε με τέτοια θέματα. Γιατί Με τέτοια θέματα είστε μόνο 13 ετών. Καταρχάς, επειδή όπως και να το κάνουμε, ζούμε σε μια εποχή τεχνολογική. Και όσο και να μην μου αρέσει αυτό και να είμαι πιο πολύ ασχολημένος των κλασικών πραγμάτων, πρέπει λίγο να προσαρμοστώ και εγώ σε αυτή την εποχή. Και γι' αυτό μελετώ και εγώ την επιστήμη των υπολογιστών. Και επειδή πάντα μου αρέσει να βλέπω εις βάθος τα πράγματα και να μην τα βλέπω μόνο επιφανειακά, ήθελα να μελετήσω την ίδια τη φύση του κώδικα. Και γι' αυτό μελετώ, ας πούμε, και Lambda Calculus, που είναι μια μαθηματική εντελώς γλώσσα προγραμματισμού. Και βέβαια η σελιορωτώματα βρίσκεται στην πολύ βάση όλων των σύγχρονων συστημάτων υπολογιστών. Γι' αυτό πιστεύω ότι είναι τόσο σημαντική και γι' αυτό ήθελα να την παρουσιάσω σήμερα. Γι' αυτό ήρθαμε στην δεύτερη θεματική ενότητα του συνεδρίου. Ωραία. Και μια δεύτερη πάλι επίσης πολύ σύντομη. Επιμένω, 13 ετών, σωστά. Ναι. Μπορείτε έτσι να μας πείτε με τι κώδικες ηλεκτρονικού υπολογιστή ασχολείστε σε αυτή την ηλικία. Κυρίως με JavaScript. Δεν έχω δει κάτι παραπάνω. Και λίγο σε C++. Εντάξει, JavaScript επειδή είναι εύκολη, C++ επειδή είναι πιο βασική, είναι πιο αρχαϊκή γλώσσα. Και έτσι δίνει έτσι πιο πολύ στο βάθος, το οποίο σας προανέφερα. Δείχνει πιο πολύ το βάθος των γλωσσών προγραμματισμού ηλεκτρονικού υπολογιστή. Γι' αυτό το λόγο. Θα το θυμάμαι στους χαρακτήρες. Σας ευχαριστώ.